Ακούτε τον τύπο στο μικρόφωνο. Μια εκπομπή του τύπου Ιωαννίνων, typospavlai.gr. Ο Βαγγέλης Οίκος και ο Λευτέρης Παπαθανάσης, μαζί με τον Μάουρο Βανέτη, είναι οι δημιουργοί του κόμικ «Το Φάντασμα», που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις του Αύριο. Είναι σήμερα φιλοξενούμενοι στον τύπο στο μικρόφωνο για να μιλήσουν για τη νέα έκδοση, για παλιά και νέα φαντάσματα, για τις κοινωνίες και φυσικά για την πολιτική. Τι είναι το φάντασμα? Ποιος θα ξεκινήσει να λέει τι είναι το φάντασμα? Ο Λευτέρης. Το φάντασμα είναι ένα κόμικ. Νομίζω ότι δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο πέρα από αυτό αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το φάντασμα είναι ένα κόμικ, το οποίο έχει σαν κύριο θέμα του, ας πούμε, σαν προβληματική του, αυτό το οποίο πάνω κάτω γράφουμε σαν περίληψη στο οπισθόφυλλο. Δηλαδή, η σχέση των ανθρώπων ας πούμε, του δυτικού κόσμου με τους πρόσφυγες και μετανάστες, άντρες και γυναίκες που φτάνουν σε αυτόν τον κόσμο. Από την υποδοχή τους την ίδια μέχρι όλο το ιδεολογικό πατατράκι που γίνεται από εκεί και πέρα πάνω σε αυτό το ζήτημα. Κυρίως εντοπίζεται η κριτική μας, γιατί περί κριτικής πρόκειται, σάτυρας, αν το θέλετε έτσι, σε ένα κομμάτι, ας πούμε, ανθρώπων, οι οποίοι μπορεί να αυτοπροσδιορίζονται ως προοδευτικοί, αλλά όταν έρχονται αντιμέτωποι με το πραγματικό ζήτημα, όλον τον προοδευτισμό τους τον βάζουν στην υπηρεσία, ας πούμε, ιδεολογημάτων που παραδοσιακά χρησιμοποιούσε η ακροδεξιά. Εσύ, Βαγγέλη, τι έχεις κάνει? Τι έχω κάνει? Καλό είναι να πούμε μάλλον την ιστορία, πώς ξεκίνησε από το μηδέν αυτό το πράγμα. Και πριν από πόσο καιρό έχει ξεκινήσει? Πόσο καιρό το δουλεύετε, δηλαδή? Η πρώτη ιδέα, όχι σαν κόμικ, το υλικό πάνω στο οποίο θέλαμε να παρέμβουμε, έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετά χρόνια, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα. Αφορμή ήταν ψάχνοντας σε διάφορα ιταλικά site, ενημερωτικά site, γνώμης όπως λέγονται κτλ. Συγκεκριμένα στο site των Wuming, είναι μια αρκετά γνωστή συγγραφική κολεκτίβα, πολλά έργα κτλ. Βρήκα ένα κείμενο το οποίο αμέσως μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Ήταν το κείμενο, μάλλον δύο κείμενα, ήταν σε συνέχειες, αλλά ένα ενιαίο έργο του Μάουρο Βανέτη. Και από την εικονογράφηση, ξέρεις, δεν θέλουμε εμείς πολύ, λίγο να δούμε Μάρξ, Λένιν κτλ. Ντουγρού. Ήταν και ένα ζήτημα το οποίο, εντάξει, μοιραία και πολύ καλά κάνουμε, ασχολούμαστε με την πολιτική, ασχολούμαστε με την πολιτική μας δράση. Είχε να κάνει με το μεταναστευτικό. Θα πούμε αργότερα ακριβώς τι ήταν αυτό. Τώρα, για να γίνει η ιστορία λίγο πιο σύντομη, βλέπω αυτά τα κείμενα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Ζητάω από το φίλο Μάουρο, τότε δεν ήταν φίλος, τότε αρχίσαμε μια επικοινωνία μέσω ίντερνετ, να τα μεταφράσω στα ελληνικά. Τα μεταφράζω στα ελληνικά και κάπου εκεί ήρθε η ιδέα, επειδή ακριβώς και τα κείμενα του Μάουρο είχαν αυτό, δηλαδή είχαν ένα στοιχείο, να το λέγαμε δοκιμιακό, και ένα στοιχείο μυθοπλασίας, κάπως έτσι. Ήρθε η ιδέα για ένα κόμικ, και απευθύνθηκα στον καλύτερο, νομίζω, που θα μπορούσα να απευθυνθώ για να κάνει αυτή την ιστορία, να τη βγάλει στο χαρτί. Συζητήσαμε με τον Λευτέρη. Προφανώς αυτά τα κείμενα διασκευάστηκαν αρκετά για να πάρουν τη μορφή, να έχουν έναν ηρμό σε μια ιστορία που μπορεί να υποθεί σε ένα βιβλίο, ένα κόμικ, και έτσι φτάσαμε σε αυτό που φτάσαμε. Βέβαια, τις διασκευές που κάναμε πάντα ήμασταν, ενημερώναμε, γι' αυτό είμαστε τρεις οι δημιουργοί, λέμε. Ήμασταν πάντα σε συνεννόηση και με τον Μάουρο και καταλήξαμε σε αυτό το συλλογικό έργο. Φαντάζομαι τα συνήθως πλανιούνται. Υπάρχει κάποια αναφορά του τίτλου και των πραγμάτων που έχει περιγράψει, ας πούμε, στις επιφυλιδικά, τέλος πάντων,
σε σχέση με τις γνωστές ρίσεις που κυκλοφορούν στον χώρο για φαντάσματα. Εντάξει, το φάντασμα είναι, όπως υπενήχθηκε, αναφέρεται στη γνωστή εισαγωγή του Κομμουνιστικού Μανιφέστου. Αλλά θα ήταν άδικο για το πώς έχει στηθεί η ιστορία και πώς παρουσιάζεται, να πούμε ότι απλά μιλάει για την επιστροφή του γνωστού φαντάσματος. Γιατί τα φαντάσματα τα οποία χωρίς να το θέλουμε και χωρίς να το επιθυμούμε και χωρίς να μας αρέσει, επιστρέφουν και πλανιούνται πια στον κόσμο μας, δεν είναι το γνωστό φάντασμα μόνο. Είναι άλλα επικίνδυνα, είναι η ακροδεξιά, είναι η ξενοφοβία, είναι η πρακτική ξενοφοβία, η εφαρμοσμένη σε κρατικό επίπεδο. Η Ελλάδα είναι μέσα σε αυτό. Πρέπει να το πούμε. Δηλαδή δεν φτιάχνουμε το κόμικ από ένα ουδέτερο έδαφος, από κάπου σε έναν άλλο πλανήτη, σε μια χώρα που τίποτα δεν μας ακουμπά από όλα αυτά. Ήδη η εικόνα που έχουμε στο εξώφυλλο, πιστόφυλλο, όταν κανείς το ανοίξει, αποκαλύπτεται η πλήρης εικόνα. Είναι μια βάρκα με πρόσφυγες, η οποία έρχεται αντιμέτωπη με ένα σκάφος του λιμενικού. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που είναι μία από τις εικόνες της σύγχρονης Ελλάδας. Όπως είναι και της Ιταλίας, όπου γράφει ο Μάουρο. Έτσι. Άρα δεν είναι ένα το φάντασμα. Εντάξει, μέσα στην ιστορία είναι σαφές ότι αυτό που επιστρέφει για να βάλει τα πράγματα μέσα σε κάποια σειρά είναι το φάντασμα του Καρλ Μάρξ. Έτσι. Και πίσω από αυτό το φάντασμα ενός νέου κόσμου. Αλλά δεν είναι το μοναδικό. Είναι μια σύγκρουση φαντασμάτων, μια σύγκρουση κόσμων και άλλα φαντάσματα τα οποία εμφανίζονται στην εξέλιξη της ιστορίας, τα οποία εντάξει, ας τα κρατήσουμε λίγο σαν έκπληξη. Όχι, η ιστορία είναι τέτοια που επιτρέπει και τα spoilers. Αλλά είναι στοιχεία έκπληξης, έτσι μπορούμε να πούμε. Και πάνω λίγο σε αυτό στο φάντασμα, από τη μία προφανώς, όπως είπε ο Λευτέρης, υπάρχει η ρίση γνωστή, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει, το φάντασμα του Καρόλου δεν επιστρέφει γενικά και αόριστα, ας πούμε. Ειδικά τις εποχές που είναι δύσκολο. Αυτό που βάζουμε στην ιστορία όμως, ότι το φάντασμα του Καρόλου είναι παρόν εκεί που ζει και αναπνέει και αγωνίζεται η εργατική τάξη. Ακόμα και τα πιο, ας πούμε, καταπιεσμένα της κομμάτια, όπου υπάρχει ταξική πάλη, όπου υπάρχει αγώνας, όπου ζει βασικά και αγωνίζεται η εργατική τάξη, εμείς εκεί τοποθετούμε και το φάντασμα του Καρλ Μάρξ, του δασκάλου. Υπάρχει και μια αίσθηση ότι γενικώς η εργατική τάξη απομακρύνεται από αυτά που τέλος πάντων γνωρίζαμε και θεωρούνταν κάποτε, ας πούμε, ξέρω, πριν από αρκετά χρόνια, όχι δεδομένα, τέλος πάντων μια πιο καθημερινή πραγματικότητα. Λέτε δηλαδή, ας πούμε, περιγράφεται τον ήρωα, ότι είναι ένας τύπος ο οποίος, αν γυρνά από τυράκι, θα τραγουδήσει, ας πούμε, ένα παλιό αριστερό τραγούδι, αλλά είναι ένα ζήτημα αρκετά σοβαρό αυτό, δηλαδή και συζητάγαμε και με φίλους και τα λοιπά. Αυτό όπως το περιγράφουμε, το οποίο μπορεί να μην υπάρχει σαν συγκροτημένος πολιτικός φορέας στην Ελλάδα, τουλάχιστον, το οποίο να λέει αυτά ακριβώς που λέει ο κύριος. Το πρόβλημα όμως είναι ίσως πιο σοβαρό, το ότι αυτές τις απόψεις του εμείς που συμπυκνώσαμε σε αυτό το χαρακτήρα, τις βλέπουμε πάρα πολύ διάχυτες και πέρα από γενικά κανονικά και ειδικότερα σε κομμάτια κόσμου, αυτό θέλουμε να πούμε, που μπορεί κάποτε, ας πούμε, να αυτοπροσδιορίζονταν και ως, ή και να ήταν οι άνθρωποι και αυτό που θα λέγαμε την πολύ ευρία έννοια, άμα θέλουμε βάζουμε, δεν βάζουμε εισαγωγικά, προοδευτική. Έτσι το βλέπουμε αυτό διάχυτο, πέρα προφανώς από τις κρατικές πολιτικές, και σε κόσμο που πέρασε ή θέλει να περνιέται, ας πούμε, για ριζοσπάστης. Πέρα όμως από αυτή τη γενική σε μία φάση στην εισαγωγή νομίζω έχει μία σημασία που λέει ότι είναι τόσο διάχυτες αυτές οι απόψεις που, εντάξει, για να μην κουνάμε μόνο το δάχτυλο, ακόμα και εμείς οι ίδιοι, ο καθένας από εμάς, με την κυριαρχία του ρατσιστικού λόγου, έτσι όπως κυριαρχεί μάλλον ο ρατσιστικός λόγος, βρίσκουμε
ενστικτωδώς, στιγμιαία μάλλον, και εμείς να αναμετριόμαστε με τέτοια πράγματα, ο κάθε άνθρωπος. Παρ' όλα αυτά υπάρχει μια τάση, και η οποία είναι πολύ καλό να την εντοπίσουμε, πέρα από αυτό που περιέγραψα, το γενικό και το διάχυτο, που υπάρχει σε πάρα πολλούς χώρους, όπως και αν αυτοί ορίζονται, ξέρω εγώ, αριστεροί, κομμουνιστικοί, αντιεξουσιαστικοί κτλ. Πλέον υπάρχει στην εποχή μας και συγκεκριμένοι πολιτικοί φορείς, οι οποίοι πατάνε πάνω ακριβώς σε αυτή την επιχειρηματολογία. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα πρόσφατα είναι η Σάρα στη Γερμανία, η Σάρα Βάγκενερ, την οποία πολλοί μας την παρουσιάζουν ως τον δρόμο που θα φέρει πίσω τον κόσμο στην αριστερά κτλ. Στην Αμερική υπάρχουν πολύ έντονα τέτοια φαινόμενα. Στην Ιταλία προφανώς, γι' αυτό και ο Μάουρο πήρε από εκεί. Παρ' όλα αυτά, άμα θέλαμε τώρα να δούμε ότι είναι πολλοί κόσμος ο οποίος κοιτάζει αυτά τα παραδείγματα και λέει «Να, αυτός είναι ο δρόμος». Με λίγα λόγια, για να πάρουμε πίσω την εργατική τάξη πρέπει να γίνουμε πιο ρατσιστές. Απέναντι κόντρα σε αυτό προσπαθούμε να είναι λίγο σαν το να επιστρέψουμε στο 2015, να επιστρέψουμε στο 2008 κτλ. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές στην Ελλάδα. Υπάρχει δηλαδή μια θεωρία ο κόσμος ότι υπάρχει ένα σημείο καμπής, ας πούμε, που μετά τα πράγματα θα πηγαίνουν άσχημα. Δεν φτιάχνουμε τις κοινωνίες με τα ίδια καλά υλικά όπως παλιά, ή είναι κάτι άλλο? Παίζει να είναι όλα αυτά μαζί. Σε ποιο βαθμό? Εντάξει, αυτό το όπως παλιά είναι ένα από τα πολύ, ας πούμε, βασικά μοτίβα που πιάνουμε στο ίδιο το κόμικ. Γιατί πρόκειται για μία παράσταση, δεν είναι καθόλου συγκεκριμένη, είναι μία θολή παράσταση, την οποία κανείς μπορεί να προβάλλει ό,τι θέλει. Όπως παλιά, λοιπόν, μπορεί να αναφέρεται σε μία παλιά καλή αριστερά, που κάποιος μπορεί να έχει στο μυαλό του, ως μία δυνατότητα να υπάρχει κανείς μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Να γράφει βιβλία, να έχει κάποιο κοινό, ακριβώς, να βρίσκεται σε έναν χώρο με πολλούς άλλους ανθρώπους και να μην αισθάνεται ότι είναι στο περιθώριο, να έχει μία ζωή κανονική. Αυτή η ζωή δεν μπορεί να υπάρξει. Έχει τελειώσει. Έτσι λοιπόν, αυτή η προβολή ενός παλιού καλού κόσμου πάει ταυτόχρονα. Είναι μια συντηρητική προβολή, να το πούμε. Πάει ταυτόχρονα με μια εξειδανίκευση μιας αριστεράς που ποτέ δεν υπήρξε ως τέλος πάντων η αριστερά που πήγαινε μπροστά τα πράγματα. Ως η αριστερά τέλος πάντων που ο Βαγγέλης, ο Μάουρο, εγώ αναφερόμαστε σε αυτήν. Έτσι λοιπόν το καυτηριάζουμε αυτό, είναι μέρος της κριτικής μας, της σάτυρας. Βγάζει κάποιο γέλιο, πικρό γέλιο, αλλά το πιάνουμε. Τώρα, μέσα σε αυτό το επιστροφή στο παλιό καλό, όταν ανοίξει αυτή η πόρτα της επιστροφής στο παλιό καλό, δεν πάει μόνο στα παλιά καλά κομμάτια μιας δυνατής αριστεράς. Πάει στα κακά. Πάει στα κακά και πάει πακέτο στα κακά κομμάτια εκείνου του κόσμου. Κυρίως δηλαδή, κανείς αναφέρεται όταν λέει επιστροφή στο παρελθόν στα συντηρητικά κομμάτια εκείνου του παλιού κόσμου. Άρα λοιπόν, όταν κανείς φαντάζεται μια παλιά καλή αριστερά, έτσι όπως εμείς κριτικάρουμε στο κόμικ μας, εννοεί μια αριστερά η οποία δεν έφυγε το έθνος, δεν έφυγε την ανωτερότητα, ας πούμε, του δυτικού χώρου, δεν έφυγε πολλά. Την οικογένεια, τους προσδιορισμούς, τίποτα. Πώς δουλεύτηκε μάλλον αυτή η έκδοση? Με πολλούς κύκλους είναι η αλήθεια. Άλλες φορές πιο αργά, άλλες φορές με στροβιλισμούς. Τέλος πάντων, η ιστορία είναι ότι δεν το διάβασα απλώς, έγινε και μια μετάφραση. Το βγάζω σε ένα blog, οπότε μετά και το διαβάζει και ο Λευτέρης και είχαμε και ένα γενικότερο feedback, το οποίο πολλοί κόσμοι θα βρει και αυτά τα κείμενα ενδιαφέροντα. Μετά... Είναι και μια διασκευή δηλαδή. Το έχουμε αλλάξει τα φώτα, να πούμε την αλήθεια. Γιατί, εντάξει, δεν είναι άλλη μορφή. Κάθε μορφή, ας πούμε, έκφραση απαιτεί και άλλους. Εσύ να πούμε λίγο και την
Να πούμε, είναι μια συγγραφική κολεκτίβα, έχει βγάλει πολλά και ενδιαφέροντα έργα κυρίως μυθοπλασίας, πάντα όμως πατώντας σε μια εξαντλητική ιστορική έρευνα. Δεν είναι το ιστορικό μυθιστόρημα όπως τα ξέραμε. Ίσως το πιο γνωστό που δεν το έχουν βγάλει ως Βουμίνκ είναι ο Εκκλησιαστής. Παρ' όλα αυτά πλέον κυκλοφορούν σχεδόν όλα, αλλά στην Ελλάδα θα εκδοθούν, έχουν εκδοθεί πολλά και νομίζω θα εκδοθούν όλα τα έργα τους. Είναι ένα ιδιαίτερο ιστορικό μυθιστόρημα, το οποίο δεν ξεκινάει, ας πούμε, και δεν τελειώνει με βάση μια μεγάλη προσωπικότητα πάνω στην οποία χτίζονται. Ξεκινάει αυτό που προσπαθεί να κάνει είναι από τη βάση να ξεκινήσει και έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον και από λογοτεχνική σκοπιά και από ιστορική κοινωνική. Και βασικά έχουν ένα blog το οποίο πέρα από τα δεν βγάζουν εκεί τα έργα τους, τα οποία είναι, πολλά είναι ογκοδέστατα, βγάζουν διάφορα κείμενα και φιλοξενούν κείμενα. Είναι το blog του Gap, από το γνωστό Βιετναμέζο στρατηγό. Αφού μεταφράστηκαν τα κείμενα και έπεσε η πρώτη ιδέα, αρχίσαμε μετά με το Λευτέρη να φτιάχνουμε το σενάριο. Χωρίς σκίτσα εμείς, εγώ δεν τα βλέπα τουλάχιστον. Από πιο πριν. Ξεκινήσαμε από πιο πριν. Και μιλώντας για το σενάριο, σιγά σιγά άρχισε ο Λευτέρης να φτιάχνει και τα προσχέδιά του και διάφορα σκίτσα για να ξέρουμε πού πατάμε, και κάθε βήμα που κάναμε, εντάξει, όχι πάρα πολύ συχνά, κοιτάζαμε να μαζευτεί κάμποσο υλικό πρώτα. Κάναμε και μια διαδικτυακή κυρίως κουβέντα για αλληλογραφία και με τον Μάουρο, για να τον ενημερώσουμε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε και αν το σχέδιό μας είναι κατά το πνεύμα του, με έναν τρόπο. Αυτό προφανώς έγινε πολλές φορές, γιατί και το σενάριο χρειάστηκε να αλλάξει πολλές φορές και τα σχέδια μετά του Λευτέρη, και για σεναριακούς λόγους και για αισθητικούς λόγους έπρεπε να ξαναδουλευτούν, και κάπως έτσι φτάσαμε σε ένα τελικό, το οποίο είπαμε να το εκδώσουμε, γιατί μπορεί να μην τελειώναμε και ποτέ. Ο τρόπος της δουλειάς ήταν ήδη μία πρόκληση. Ήταν ένας τρόπος που με εκπαίδευσε ξανά από την αρχή. Ο δικός μου τρόπος να φτιάχνω μία ιστορία είναι λίγο χαοτικός, γιατί στην πραγματικότητα συνεργάζομαι με τον εαυτό μου. Όταν λοιπόν έχω να συνεργαστώ με άλλους δύο ανθρώπους και να συνεργαστώ στη βάση μιας ισοτιμίας, γιατί ανεξάρτητα από το αν είμαι εγώ που τελικά θα παρουσιάσω την ιστορία με το σκίτσο, το σκίτσο πρέπει να αντανακλά τα όνειρα των άλλων δύο και το πώς το έχουν στο μυαλό τους. Δεν είναι μια, ας πούμε, κάθετη παραγωγή όπου ο ένας φτιάχνει την ιστορία, ο άλλος το σενάριο, ο άλλος το σκίτσο και απλά τον έλεγχο τον έχει ένας art editor κάπου που δεν το γνωρίζει κανείς. Είμαστε μια ομάδα. Αυτό για μένα έχει την εξής δυσκολία, ότι έπρεπε να παρατήσω τον γενικά χαοτικό τρόπο που δουλεύω και να γίνω πολύ συγκεκριμένος. Δηλαδή, σε κάποια στιγμή, οτιδήποτε είχα να προτείνω στους άλλους δύο, κυρίως στο Βαγγέλη, γιατί ο Μάουρο εκ των πραγμάτων ήταν πιο σπάνια η επαφή μας, έπρεπε να το έχω σχεδιάσει, έπρεπε να μπορώ να το δείξω, έπρεπε, όπως και ο Βαγγέλης το ίδιο. Κάθε ιδέα έπρεπε να είναι δουλεμένη, δεν αρκούσε να πει ο καθένας στο μυαλό του, έχω αυτή την ιδέα, μου φαίνεται καλή, μου φαίνεται κακή. Πρέπει να τη δουλέψει και να την παρουσιάσει στον άλλον. Αυτό για μένα ήταν κάτι το οποίο δεν το είχα ξανακάνει. Γιατί όλες οι προηγούμενες δουλειές ήταν ατομικές, καθαρά. Ο Ροίδης, ευτυχώς, δεν πρόλαβε να δει την Μπάμπησα σε κόμικ. Ο Μαγιακός και αυτοκτόνης, οπότε δεν μπορεί κανείς να το αποδώσει στη δικιά μου δουλειά. Ο Μάρξ όμως είναι φάντασμα, δεν ξέρεις τι θα δει. Ο Μάρξ ελπίζω να μην επισκεφτεί και εμάς με αντίστοιχα αγρίες διαθέσεις όπως τον πρωταγωνιστή μας. Λευτέρη, ξεκινάς από το Ροίδη, περνάς στον Εμφύλιο και το Δουσουέ και τώρα έχουμε φαντασιακές αναπαραστάσεις κειμένων. Τι γίνεται, δηλαδή? Το επόμενο τι θα είναι? Δεν μπορείς να φτιάξεις απλό Mickey Mouse, ρε παιδί μου. Είναι Mickey Mouse σαν αυτά με τα οποία μεγάλωσα. Είναι ταυτόχρονα ένα απλό Mickey Mouse, ένα Mickey Mouse από αυτά που με κρατούσαν ξύπνιο και στην παιδική μου ηλικία και στην εφηβεία μου και στα φοιτητικά μου χρόνια και σήμερα, και είναι όλα αυτά μαζί. Αλλά πριν πω αυτά, γιατί
δεν ξεκινάμε με το Ροίδη, ξεκινάμε με το Μαγιακόφσκι, οπότε τα πράγματα γίνονται ακόμα χειρότερα για την περιγραφή. Δεν το άγγιξα καν. Τώρα, έχει σημασία. Για μένα το κόμικ, τα δικά μου τα άλμπουμ τέλος πάντων, έρχονται να τοποθετηθούν σε ένα νήμα, το οποίο υπάρχει, δεν είναι στα καλύτερά του, αλλά είναι μία γραμμή, μία άποψη για το τι είναι το κόμικ και τι ρόλο παίζει στη ζωή μας, που δεν είναι απλά 2-3 τύποι στο περιθώριο της μαζικής κουλτούρας που απλά σκιτσάρουν, είναι ωραίοι τύποι, διασκεδάζουν 24 ώρες το 24ωρο, έχουν καταπληκτικές ατάκες κάθε στιγμή της ζωής τους, τα παίρνουν όλα στα αστεία και είναι οι πιο ωραίοι τύποι στο χώρο. Όχι, είναι ένα κόμικ το οποίο έχει ένα προβληματισμό, πατάει πάνω στη δικιά μας τη ζωή, στα αδιέξοδά μας, εκεί που έχουμε τσακιστεί και πολλές φορές μπορεί να το αντιμετωπίζει αυτό με έναν τρόπο που φαίνεται πιο δραματικός, πολλές φορές με χιούμορ, όπως προσπαθήσαμε να κάνουμε εδώ πέρα, που ως γνωστόν το χιούμορ μας είναι καταπληκτικό και θα το διαπιστώσει κανείς αγοράζοντας το βιβλίο. Κορυφαίο. Χωρίς διαφωνία. Πώς αισθάνεσαι που έχεις γίνει ο μεγαλύτερος πρέσβης ή εισαγωγές-εξαγωγές λόγω τεχνικού κεφαλαίου μεταξύ Ελλάδας και Ιταλίας? Καλά. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, μόνο που δεν έχουν ίχνος αλήθειας. Προσπαθώ και εγώ, τη θεωρώ ενδιαφέρον, να το προτείνω, να κυκλοφορεί. Εντάξει, βέβαια αυτό έχει, όπως και να το κάνουμε το συγκεκριμένο, έχει μια άλλη ιδιαιτερότητα. Τη νιώθω σαν δικιά μας δουλειά πιο πολύ. Δεν είναι μια μετάφραση, ας πούμε, μια απλή επιλογή ότι διαλέγω αυτό μου αρέσει το δίνεται. Υπάρχει κάτι. Όχι, εδώ βάλαμε και ιδέα και κόπο και χρόνο. Και προσωπική εργασία που λέγαμε. Καλά, και στις μεταφράσεις βάζουμε προσωπική, απλώς δεν ξέρω πώς. Μπορεί να ακούγεται εγωιστικό αυτό, αλλά κάπως νιώθω το ότι έχει ένα στοιχείο δικό μου, όπως και να το κάνουμε κάπως με κάνει χαρούμενο που βγήκε. Νομίζω πάντως για μένα έχει μια τεράστια σημασία το κόμικ έτσι όπως πήγε και το περιεχόμενό του, γιατί καμιά φορά χάνει τη λογοτεχνία και το σχέδιο και αυτά από την πολιτική, καμιά φορά τη καταπνίγει, αλλά είναι δύσκολο να μην μιλήσουμε για πολιτική σε αυτό. Το βλέπω και σαν μια θέση μακριά από μένα η απόψη ότι με ένα βιβλίο θα αλλάξουμε τον κόσμο κτλ. Παρ' όλα αυτά το θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο και γενικά και στη συγκυρία που είμαστε και αυτό με κάνει διπλά χαρούμενο. Και εδώ θέλω, ας πούμε, βγαίνει και ένα γαμότο, ας πούμε. Με αυτό το βιβλίο ήταν και ένα γαμότο, γιατί εντάξει, για δεκαετίες, καλά ή άσχημα, συμμετείχα κατά κύριο λόγο πολιτικά σε αντιρατσιστικές, αντιφασιστικές ομάδες. Προφανώς κάναμε τα σωστά μας, κάναμε και δεν είναι η ώρα αυτού του απολογισμού. Επίσης με πολλούς. Της αυτοκριτικής. Ναι, και της αυτοκριτικής θα πρέπει. Έχει και ένα σημείο, περίμενε λίγο, θα σου το πω και αυτό. Παρ' όλα αυτά, μπορεί και με συντρόφους που ήμασταν τόσα χρόνια, ας πούμε, παλιότερα μαζί, τώρα να έχουμε διαφορετικές πολιτικές θέσεις κτλ. Παρ' όλα αυτά, αισθάνομαι χαρούμενος ότι ήμουν με συντρόφους οι οποίοι ήταν, πώς να το πω, πολύ καλοί σύντροφοι. Δηλαδή, ήταν και στον αγώνα μπροστά και βάζαν την ψυχή τους σε αυτό που κάναμε. Και επίσης, είχα την τύχη να έχω πολλούς διαβαστερούς συντρόφους. Δηλαδή, εμείς διαβάζαμε. Το τι είχαμε διαβάσει, είτε ο καθένας μόνος του, είτε συλλογικά διαβάσματα, είχαμε πει πόσες γυμνές ζωές, οτιδήποτε κυκλοφορούσε το κάναμε. Κι όμως έπρεπε να φτάσω 40 για να διαβάσω την επιστολή του Μάρξ στον Αύγουστο που παίρνει μια σαφέστατη θέση για το μεταναστευτικό. Έπρεπε να φτάσω, δεν θυμάμαι σε ποια ηλικία, για να διαβάσω την έκθεση του Λένιν για τη Στουτγκάρδη, για το συνέδριο της Β' Διεθνώς για τη Στουτγκάρδη, το οποίο είναι κόλαφος προς τους ρατσιστές και τους
αυτούς που από αριστερά, ας πούμε, θέλουν να συντηρήσουν τις απικίες. Έπρεπε να φτάσω τόσο χρονών για να μάθω ότι ο πρώτος ανοιχτά ομοφυλόφιλος υπουργός, ήταν ο κομισάριος των εξωτερικών της Σοβιετικής Ένωσης. Και από μία άποψη είναι κρίμα. Ας πούμε, βέβαια το κρίμα έχει δύο όψεις. Μισή ντροπή, να το πω, δική μας, γιατί όταν είσαι σε ένα συγκεκριμένο χώρο, όσο ανοιχτός και αν είσαι στα διαβάσματά σου, σε κατευθύνει με έναν τρόπο. Μισή ντροπή, νομίζω, και όλο και των άλλων, γιατί αυτές οι ιστορίες, όπως λέει ο Μάουρος σε ένα άλλο βιβλίο του, σε ένα υποκεφάλαιο του, είναι μια ιστορία που για καιρό κανένας δεν ήθελε να τη διηγηθεί. Τι λέγανε οι κλασικοί για το μεταναστευτικό, για τα δικαιώματα, γιατί και αυτό είναι σημαντικό να τονίσουμε, ότι μπαίνει σε μια πάρα πολύ επίκαιρη κουβέντα το κόμικ. Είναι αυτή η κουβέντα που γίνεται όμως, θα την πω, του σειρμού, γιατί δεν γίνεται με όρους που τουλάχιστον εμένα θα μου άρεσαν, περί walk, anti-walk κτλ. Και εκεί οι κλασικοί έχουν συγκεκριμένη θέση. Και το λέω, είναι κρίμα αυτή την ιστορία να μην την ήξερα, άσχετο με τις τότε τοποθέτησεις μου. Είναι πολύ κρίμα που δεν την ήξερα από μικρός. Οπότε είναι και προς τον εαυτό μου, να το πω, και προς τους παλιούς μου και αγαπητούς συντρόφους, ας πούμε, νομίζω είναι και μία προσφορά. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, το οποίο το αποτελεί και οι δύο. Εγώ έχω μια εντύπωση ότι γενικά ακόμα κυκλοφορεί αρκετά πολιτικό ή κοινωνικό. Υπάρχουν αρκετές πολιτικές, κοινωνικές, ας πούμε, ή τέλος πάντων προς αυτή την κατεύθυνση, ή επηρεασμένες κυκλοφορίες και σε αυτό που λέμε, το μεγάλο χαμό των graphic novels, ας πούμε, κτλ. Επειδή αυτό το πράγμα το βλέπω να συμβαίνει, ας πούμε, αρκετά χρόνια τώρα, δεν είναι κάτι θεσινό. Τελικά αλλάζει κάτι. Διαβάζει ο κόσμος, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Γιατί λέμε συνέχεια ότι πρέπει να διαβάσεις, όπως είπες προηγουμένως. Δεν το είπα ακριβώς έτσι. Οκ, εντάξει. Λοιπόν. Κοίτα, να έχεις διαβάσει όμως αύριο, γιατί έχει καμιά επίδραση, ας πούμε. Μάλλον να κάνω αλλιώς την ερώτηση. Υπάρχει κόσμος που το ζητάει ή απλά πάμε και το βγάζουμε γιατί πρέπει να βγει, γιατί είναι μια εξωτερήκευση, ας πούμε, μιας τάσης, μιας υποχρέωσης που έχουμε, μιας πλειοψηφικής απεύθυνσης, βέβαια. Ωραία. Νομίζω ότι όποιος θέλει πλειοψηφική απεύθυνση στην Ελλάδα δεν θα κάνει κόμικ. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Όμως σίγουρα είναι μία ανάγκη που έρχεται από μέσα. Τώρα αυτό το μέσα, εμείς ποτέ δεν το φανταστήκαμε σαν ένα μέσα περίκλειστο, το οποίο δεν έχει επαφή με το έξω. Είναι ένα μέσα έξω ταυτόχρονα. Είναι ένα κοινωνικό μέσα, ας πούμε. Οπότε αναγκαστικά, όταν λες έχω εσωτερικά την ανάγκη να πω αυτά τα πράγματα, στην πραγματικότητα εννοείς έχω ανάγκη να τοποθετηθώ στον κόσμο γύρω μου. Νομίζω ότι η εικόνα ενός τύπου ο οποίος κάθεται και γράφει κάπου απομονωμένος ή ζωγραφίζει ή οτιδήποτε, δεν μας ταιριάζει. Ούτε εμένα, ούτε του Βαγγέλη, ούτε και όσο μπόρεσα να γνωρίσω τον Μάουρο, σίγουρα όχι. Έτσι. Άρα, είναι μία τοποθέτηση. Τώρα, τι περιμένουμε από αυτή? Νομίζω ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο παρά να το αφήσουμε να εξελιχθεί. Σίγουρα. Αλλά δεν μπορούμε επίσης να πούμε ότι δεν έχουμε και μία ελπίδα. Ένα όνειρο. Δηλαδή, θέλουμε να συζητήσουμε με ανθρώπους. Είναι μια ευκαιρία να ανοίξει μία κουβέντα. Δεν θα μας αρκούσε, ας πούμε, κανείς να πει πήρα το κόμικ και στη σελίδα τάδε σταμάτησε γιατί έριξα ένα καλό γέλιο. Αυτό είναι καλοδεχούμενο και μακάρι να έχει ρίξει ένα καλό γέλιο, αλλά ας δει κάτι και από την πραγματικότητά του. Έστω και ένα μικρό στοιχείο. Τώρα, σε σχέση με την πραγματικότητά του, εδώ υπάρχει μια παγίδα, την οποία επίτηδες την αφήσαμε να εξελιχθεί, απλώσαμε τα δίχτυα μας καλά, μας έδωσε τη δυνατότητα η ίδια η ιστορία του Μάουρο, αλλά διασκευάζοντάς την, επειδή είναι μια ιστορία, εγώ θα το πω έτσι χωρίς ντροπή, είναι μια ιστορία που
έχει παραχθεί διεθνιστικά και δεν εννοώ διεθνιστικά με την έννοια ότι συνεργαστήκαμε με έναν Ιταλό σύντροφο, ο οποίος γράφει καλά και με έναν καλό μεταφραστή Ιταλικών, ας πούμε. Εγώ νομίζω ότι υιοθετώ αυτό που είπες πριν για τον Βαγγέλη, σε σχέση με αυτό που κάνει και προσφέρει. Δεν είναι λίγο, ο ίδιος έχει τους λόγους του να κατεβάζει τον πύχη, αλλά συμφωνώ έτσι όπως το έθεσα. Είναι μια ιστορία που έχει παραχθεί διεθνιστικά και εδώ βρίσκεται και η παγίδα προς τον αναγνώστη. Δηλαδή, την αναγνώστρια. Διαβάζοντας κανείς αυτό το βιβλίο, λοιπόν, αυτή την ιστορία, θα συνειδητοποιήσει ότι πρόκειται για μια Ιταλική ιστορία. Οι μετανάστες που θα δει είναι μετανάστες που δεν είναι απαραίτητο να έχουμε στην Ελλάδα. Δεν έχουμε τους ίδιους πληθυσμούς στην Ελλάδα. Οι δρόμοι που θα δει στο κόμικ δεν είναι οι ελληνικοί δρόμοι. Οι φάτσες, οι στολές των αστυνομικών, των παπάδων, των πολιτικών, τα πρόσωπα, δεν είναι ελληνικά πρόσωπα. Κι όμως, διαβάζοντας κανείς αυτή την ιστορία, θα δει την Ελλάδα. Αυτό για μένα είναι η ουσία, ας πούμε, μιας διεθνιστικού τύπου επικοινωνίας. Έχει και ακροδεξιούς όμως στη λαϊκή. Σε πάντους λαϊκής, σε υποδοχές. Ακριβώς. Έτσι. Και έχει ακροδεξιούς οι οποίοι είναι Ιταλοί ακροδεξιοί και ταυτόχρονα είναι βέβαιο ότι παρά το ότι ο ήρωάς μας προχωράει σε έναν δρόμο που έχει αφίσα Fratelli d'Italia, ας πούμε, πίσω. Και δεν έχει ελληνική λύση ή εθνικό μέτωπο ή Χρυσή Αυγή ή οτιδήποτε. Παρ' όλα αυτά, δεν υπάρχει κανένας, εννοείται ένας εκπαιδευμένος αναγνώστης ή αναγνώστρια, όχι κάποιος που απλά πρώτη φορά παίρνει ένα χαρτί τυπωμένο στα χέρια του, που δεν θα καταλάβει περί τίνος πρόκειται και δεν θα αντιληφθεί άμεσα ότι πρόκειται για το δικό του κόσμο. Εκείνη η παγίδα που έχουμε απλώσει με το Βαγγέλη και το Μαύρο. Πάνω σε αυτό, εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω ότι λίγο μπορεί στιλιστικά όντως να φέρει στην Ιταλία, επειδή ταξιδεύει πολύ αυτό το φάντασμα. Μπορεί να είναι και στο Λονδίνο, μπορεί να είναι και στην Αγία Πετρούπολη κτλ. Παρ' όλα αυτά, παράδειγμα, μια σκηνή σε ένα λιμάνι, που εμπνευστήκαμε από ελληνικό, θα μπορούσε να έχει συμβεί παρόμοια στη Λαμπεντούζα. Αντίστοιχα, παίρνουμε αφορμή να μιλήσουμε για όλο αυτό γενικά και οριστικά από έναν αγώνα μεταναστών εργατών γης. Το Άγκρο Ποντίνο, νομίζω, είναι ο πρώτος. Είδαμε τέτοιους αγώνες και στη Μανολάδα. Αντίστοιχα, αυτό που είπε στο παράδειγμα με το μαφιοζηλίκι των ακροδεξιών στη Λαχαναγορά. Τα έχουμε και οπότε νομίζω μπορεί να λειτουργήσει σε διεθνές πλαίσιο, όπως είπε και ο Λευτέρης, και που το ανέφερε παγίδα, αλλά εγώ νομίζω είναι με την παγίδα να το πούμε, αλλά με την καλή έννοια. Κόμικ επίσης έχει σημειώσεις. Ναι, κάτι που ήθελα να πω, γιατί ρώτησες πριν αν θα αλλάξουμε τον κόσμο με τα βιβλία. Περιμένω μια απάντηση. Όχι, δεν θα αλλάξει ο κόσμος με τα βιβλία. Από ποια άποψη? Είναι πάρα πολύ χρήσιμα τα βιβλία. Πέρα από το να περνάμε την ώρα μας, να βάζουμε σε σειρά τη σκέψη μας, να διαλεγόμαστε με την υπόλοιπη κοινωνία, δεδομένου ότι δεν μπορούμε να έχουμε προσωπικές σχέσεις με όλους. Αυτό έχει σημασία, είτε γίνεται κάποιος, όπως είπαμε πριν, θέλει να βγάλει το έτο, ή άμα γίνεται και σε οργανωμένο επίπεδο μεταξύ φορών, πάρα πολύ καλά αυτά. Αλλά ο κόσμος δεν θα αλλάξει με κανένα βιβλίο. Ο κόσμος θα αλλάξει με το πραγματικό κίνημα της εργατικής τάξης, με τους αγώνες της. Και ένας αγώνας μπορεί να πετύχει όσο 100 βιβλία δεν μπόρεσαν να πετύχουν. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα ο Αλμπέρτο Προυνέτη, που έλεγε ότι εγώ προσπαθώ, βγάζω βιβλία, εργατική λογοτεχνία, βασικός μου στόχος ήταν να πω, γιατί υπήρχε αυτό το ιδεολόγημα ότι δεν υπάρχει εργατική τάξη, και εγώ ήθελα να πω ότι υπάρχει εργατική τάξη. Και γίνεται ένας αγώνας σε ένα εργοστάσιο στη Φλωρεντία και όλη η πόλη μίλαγε και είδε τους εργάτες, όχι μόνο, τραγούδαγε τα τραγούδια τους, ας πούμε, και είπε να, αυτοί είναι οι εργάτες. Δηλαδή αυτό που προσπαθούσα εγώ με τα βιβλία. Βέβαια, λέει, είναι πολύ σημαντικό και αυτό νομίζω σπάει λίγο το μεταξύ ο συγγραφέας και ο αγωνιστής. Δεν υπάρχει κάποιος που μπορεί να κάθεται όπως ο Λευτέρης σε ένα πύργο και να γράφει μόνος του και να θεωρεί και τον εαυτό του, ας πούμε, και ότι αλλάζει τον κόσμο με αυτόν τον τρόπο, κατά την άποψή μου. Σίγουρα
μας βοηθάει μπορεί να βοηθήσει ανάλογα με τον τρόπο, ας πούμε, στην καθημερινή πάλι. Σίγουρα μπορεί να κρατήσει λογοτεχνία. Δεν λέω για τα στενά πολιτικά βιβλία. Αυτό που λέμε το φαντασιακό της εργατικής τάξης, να το θρέφει προς μια κατεύθυνση κτλ. Είναι πάρα πολύ σίγουρα. Αλλά δεν θα αλλάξουν τον κόσμο τα βιβλία. Έχει σημασία όμως, πάνω σε αυτό που λέει ο Βαγγέλης, ότι στο δικό μας κόμικ, στη δική μας ιστορία, και δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά, δεν είναι ένα κήρυγμα στον κόσμο. Είναι μια υπενθύμηση του τι έχει καταφέρει αυτός ο ίδιος ο κόσμος. Τις καλύτερες στιγμές του όμως. Τις στιγμές δηλαδή που το προλεταριάτο δεν λειτουργεί, ας πούμε, σαν μια μάζα, αλλά λειτουργεί συνειδητά με τις αρετές που μπορεί να έχει, ας πούμε, ένα συλλογικό υποκείμενο. Εδώ τώρα, εγώ θα σε πάω αρκετά χρόνια πίσω. Γιατί ήμασταν μαζί σε μία παρουσίαση, όπου κάποιος από το κοινό με ρώτησε ποια είναι η γνώμη μου για το καθαρά πολιτικό προπαγανδιστικό κόμικ. Τότε λοιπόν, αν θυμάσαι, ίσως το θυμάσαι. Είναι και της μόδας. Ήταν και της μόδας, ναι. Η απάντησή μου ήταν ότι εγώ ποτέ δεν θα κάνω ένα τέτοιο κόμικ. Και μετά από μερικά χρόνια προκύπτει σαν ανάγκη, βέβαια ξαναλέω δεν είναι κήρυγμα, δεν υπάρχει, αν και υπάρχει ο μέγας δάσκαλος Καρλ Μάρξ, που εμφανίζεται μέσα από το φάντασμά του, δεν προσπαθήσαμε πολύ να μην υπάρχει ούτε μία στα άλλα κηρύγματος, διδακτισμού, κουνήματος του δαχτύλου στο κόμικ μας. Ό,τι αναφέρουμε είναι κομμάτια από τη ζωντανή ιστορία ανθρώπων που θεωρούμε δικούς μας. Και πάνω σε αυτό που έλεγε ο Βαγγέλης πριν, είναι σημαντικό. Είναι μερικά κομμάτια τα οποία αναφέρονται σε συζητήσεις ενός αιώνα πριν ή και περισσότερο, τα οποία αν κανείς τα έβλεπε σήμερα απομονωμένα, χωρίς να του αποκαλύψουμε το υποκείμενό τους, ας πούμε, ή το πλαίσιο τους, θα έλεγε, ναι, πρόκειται για μία ακόμη εκδήλωση της woke κουλτούρας, της woke ατζέντας, πώς λέγεται κτλ. Και όμως αυτά τα ζητήματα έχουν τεθεί και έχουν απαντηθεί, εντάξει. Αλλά έχουν δοθεί απαντήσεις, οι οποίες απαντήσεις είναι ακόμη και σήμερα κοφτερότατες. Το κόμικ είναι 92 σελίδες, νομίζω, και κυκλοφορεί από τις εκδόσεις του Αύριο. Ωραία. Και κυκλοφορεί ήδη. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Για τις σημειώσεις, ίσως έχει μια σημασία. Και είναι ένα κόμικ με σημειώσεις. Είναι ένα κόμικ που το θεωρήσαμε και κρίσιμο και χρήσιμο να υπάρχουν αυτές τις σημειώσεις. Είναι στο τέλος του βιβλίου, δεν θέλαμε με έναν τρόπο κάπως να χαλάσουμε τη ροή της αφήγησης. Οι λόγοι είναι βασικά δύο, θα έλεγα, γιατί όντως μπορεί κάποια γεγονότα να έχουν διεθνή απήχηση, να είναι αναγνωρίσιμα μάλλον διεθνώς. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κάποιες ιδιαίτερες περιστάσεις, ας πούμε, είτε ιταλικές αλλά και ευρύτερες, το οποίο πολλοί κόσμος πιθανώς να μην έχει τις αναφορές και έτσι για όποιον θέλει μπορεί να ανατρέξει εκεί. Και το δεύτερο είναι επειδή πατήσαμε πάρα πολύ στα κείμενα των κλασικών. Παρ' όλα αυτά με κολάζ κειμένων κλασικών δεν μπορείς να βγάλεις μια ιστορία. Προφανώς πολλά λόγια είναι δικά μας και κάποια είναι και των κλασικών, άλλα ελαφρώς διασκευασμένα, άλλα όπως είναι στο πρωτότυπο. Θέλουμε να δώσουμε τη δυνατότητα στον αναγνώστη να μπορεί να διαχωρίσει τι είναι, τι προέρχεται από ένα κείμενο του κλασικό και τι είναι δική μας, ας πούμε, προσαρμογή ή προσθήκη. Και να αναφέρω σε αυτό το σημείο και ένα χρέος που έχω, το αναφέρουμε και στη συναγωγή, προς ένα καλό μας φίλο, το φίλο μου το πάρα πολύ αξιόλογο μεταφραστή και γενικά αγωνιστή, τον Νίκο τον Κούρκουλο. Το κάνουμε μία αφιέρωση, τον οποίο το χάσαμε φέτος το καλοκαίρι, πολύ προώρα, και πιο πολύ νιώθω να το κάνω γιατί ήταν ένας άνθρωπος με τον οποίο είχαμε συζητήσει στις πολλές ώρες που συζητάγαμε για όλα, πάρα πολύ και για αυτό το κόμικ και το περίμενα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Μην ευχαριστείτε, εγώ ευχαριστώ. Όχι εγώ. Ακούσατε τον Τύπο στο μικρόφωνο. Μια εκπομπή του τύπου Ιωαννίνων, typospavlai.gr.